Εννοείται ότι θα ψηφίσουμε τη συγκεκριμένη πρόταση νόμου. Τιμούμε αυτόν τον τρόπο 353.000 ποντίους αδελφούς μας που εξοντώθηκαν από το τουρκικό κράτος με μια γενοκτονία η οποία εκτελέστηκε με πρόθεση και μεθοδικότητα. Η ίδια πολιτική που προκάλεσε αυτή τη γενοκτονία στον Πόντο και που ξερίζωσε τη Σμύρνη είναι ακριβώς η ίδια η οποία το 1974 εισέβαλε στην Κύπρο, έσφαξε, βίασε, σκότωσε, ξερίζωσε, έκαψε. Ο ποντιακός ελληνισμός και ο κυπριακός ελληνισμός μοιράζονται την ίδια απειλή, την ίδια πληγή και την ίδια ανάγκη για δικαίωση. Και απέναντι σε αυτήν την τουρκική βιαιότητα και εγκληματικότητα, η απάντηση είναι προφανώς η μνήμη, αλλά και μία ανάγκη να πούμε όλοι μαζί το ποτέ ξανά, όχι απλά το δεν ξεχνώ, το ποτέ ξανά να βιώσουμε αυτήν τη γενοκτονία ως ελληνισμός.